χρωστάει πολλά. Όχι, θα τα φέρω, θα τα φέρω. Έχεις 3 ευρώ να μου πεις τα λεφτά. 1, 2, Είναι. 3, τέλος καλού. Όχι, σε παρακαλώ. Το χάμε, σε παρακαλώ. Όχι. Όχι, μου χρωστάει και εμένα λεφτά. Τέλειωσε η ωραία φαλάκρε. Μία, έχω 100 ευρώ μαζί μου να σου δώσω εγώ. Βλαμμένε. Όχι. Δεν ήτανε αναγκαίο να σκοτώσεις αυτό το φαλακρό παιδάκι για λίγα λεφτά. Τι! Είναι δική μαλλιά να τα. Γιατί λάμπει ρε μαλακά. Μη κοιτάς αχάνος. Πήγαινε σπίτι και μάζεψε αρκετά λεφτά για να τα φέρουμε σε αυτό το μπάσταρδο εδώ πέρα να τελειώνουμε. Μα. Μην κάθεσαι στα μπάσταρδο, φέρε λεφτά. Μ' ακούς, λεφτά, χρήμα, μάνι. Εντάξει. Γιατί φέρεις έτσι αυτό το μικρό παιδί, τι σου χρωστάει, μου λες, τι σου χρωστάει. Ναι, μη σε νοιάζει που φέρνουμε ακόμα το μπασταρδάκι. Ακούς, μα είναι παιδί σου. Δεν είναι από άνθρωπο. Τι σου είπε ο πατέρας σου. Βασικά έχει κάποιο δίκιο σε αυτό. Έτσι, και μεταχειρίζει το σκουπίδι. Είσαι πολύ μαλάκας πατέρα. Μικρέ, αν ξανακούς αυτή τη λέξη να βγαίνει από το στόμα σου, τότε θα σου βάλω κάτι στον κόλλο και δεν θα είναι πίκολο αυτό. Μ' άκουσες? Τι. Ακούς, πήγαινε αλλιώς σου κόψω το χαρτζηλίκι και ξέρεις τι άλλο. Μα, δεν μου δίνεις χαρτζηλίκι. Και ξέρεις ότι πούτσα δεν έχω. Τι θα μου κόψει δηλαδή τότε. Σκάσε! Θες και τάπες, μπάσταρδε! Πήγαινε τώρα σπίτι, φέρε λεφτά και πέτα κι αυτό γιατί έχει αρχίσει να βρωμάει. Έχει δίκιο. Έχω πεθάνει και θα μου το χάσει στο εσύ. Άντε, γιατί έχει αρχίσει να βρωμάει αυτή η μαλακία. Ωχ ρε, πώς είναι και βαρύ. Οπα! Πού πάνε? Μην αργήσεις για φαγητό, εντάξει. Μαμά έχει φτιάξει παστίσια σήμερα. Άκουσε εκεί, παστίτσιο, το μισό το παστίτσιο. Θα του γαμίσω σε 1, 2, 3. Τι κάνεις πάσταρε? Θα έχεις τα λεφτά σου. Τι άλλο θέλεις λοιπόν, τι άλλο θέλεις? Χαζί, λαωμένη. Πρώτα σκότωσε το φαλακρό παιδί για 100 ευρώ. Μετά το μαλάκα για 200 ευρώ. Πού θα πάει αυτή η κατάσταση μόλι πουτάνα? Θα τα φέρω τα λεφτά σου. Να ξέρεις.